Καλημέρα, καλημέρα, καλημέρα. Τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι μα όλοι καλά. Και σήμερα ήρθαμε για ακόμη ένα βίντεο για το κανάλι μας. Τι άλλο, σερβίς ηλιακού. Σήμερα έχουμε αυτόν εδώ τον ηλιακό να κάνουμε σερβίς, Advanced Solar. Έχω την εντύπωση ότι έχω ξανακάνει σερβίς σε τέτοια μάρκα. Θα το θυμηθώ λογικά, εκτός αν έχω κάνει κάποιο βίντεο παλιότερα και δεν το θυμάμαι. Σκεπάσαμε τους καθρέφτες, είπαμε όσο καλύτερα μπορούμε, σκεπάζουμε το μεγαλύτερο μέρος των καθρεφτών για να μπορέσουμε σίγουρα να κάνουμε το service χωρίς να επηρεάζεται το boiler από τον ήλιο που έχει σήμερα μέσα από τις πλάκες, δηλαδή να μην θερμαίνονται οι ηλιακές πλάκες, άρα να μην θερμαίνεται και το boiler εσωτερικά. Πάμε να ξεκινήσουμε το σερβ μας. Έχουμε ανοίξει το καπάκι για να δούμε την αντίσταση. Είναι μια καινούρια αντίσταση, είναι ένας καινούριος ηλιακός. Ο πελάτης μου είπε ότι είναι 2,5 ετών. Έχω, η αλήθεια είναι, την απορία να δω τι έχει μέσα αυτός ο ηλιακός μέσα σε 2,5 μόλις χρόνια. Το πρώτο λάθος το οποίο βλέπω, δεν πρέπει να φταίει μάλλον εν μέρει και ο υδραυλικός που έκανε την εγκατάσταση, αλλά πολύ πιθανό να φταίει η ίδια η εταιρεία. Οι εταιρείες γενικότερα, βλέπετε εδώ πέρα, δεν έχουν ρυθμίσει το θερμοστάτη να είναι περίπου στους 70 βαθμούς, το έχουν αφήσει στους 80. Εμείς, όπως έχουμε ξαναπεί, βάζουμε τον θερμοστάτη στους 70 βαθμούς και όχι στους 80, ούτως ώστε να μην δουλεύει συνέχεια στην τζίτα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Πάμε να δούμε λοιπόν τι θα δούμε σήμερα σε αυτόν τον ηλιακό. Πάμε. Και εφόσον λύσαμε το ηλεκτρολογικό μέρος, είναι έτοιμο να βγει η φλάτζα, να δούμε τι έχει μέσα. Πριν βγει η φλάτζα, θέλω να σας ενημερώσω ότι, πολύ σημαντική παρατήρηση, όταν βγάζετε το ηλεκτρολογικό μέρος, καλό είναι να μονώνετε τις άκρες από τα καλώδια, γιατί πολύ πιθανόν να έρθουν σε επαφή το ένα με το άλλο και να ρίξουν την ασφάλεια που υπάρχει κάτω. Όπως βλέπετε, έχουν δημιουργηθεί υγροποιήσεις στο εσωτερικό και γι' αυτό βλέπετε οι σταγόνες που βγαίνουν μέσα από τη σωληνά. Αν το βλέπετε, βγαίνουν ουσιαστικά από εδώ μέσα. Έχουν δημιουργηθεί υγροποιήσεις στο εσωτερικό, εδώ δηλαδή, από εδώ φεύγουν και πηγαίνουν στη σωλήνα εδώ. Και αυτό τώρα, επειδή το κρέμασα εγώ προς τα κάτω, βγάζει ό,τι έχει μέσα σε νεράκι. Θα το καθαρίσουμε, θα βγάλουμε την ταινία, εννοείται, θα βγάλουμε το νερό και θα βάλουμε καινούρια ταινία. Να συνεχίσουμε. Εννοείται πως όπου μας δίνεται η ευκαιρία να κάνουμε την πατέντα με τη σακούλα, το κάνουμε. Με αυτόν τον τρόπο, βάζοντας τη σακούλα εσωτερικά, προσπαθούμε να μονώσουμε όσο το δυνατόν περισσότερο για να μην πάει νερό στον αφρό πολυουρεθάνης. Ο αφρός πολυουρεθάνης που έχει εσωτερικά, καλό είναι να μην βρέχεται, όσο μπορούμε τουλάχιστον, γιατί είναι ένα υλικό το οποίο κρατάει την υγρασία εσωτερικά και δημιουργεί σκουριά στο εξωτερικό μέρος του boiler. Άρα με αυτόν τον τρόπο προσπαθούμε να κρατάμε όσο γίνεται περισσότερο μακριά το νερό από τη μόνωση του ηλιακού, από τον αφρό πολυουρεθάνης που έχει. Οκ, για πάμε να δούμε τι έχει μέσα. Όπως σας είπα και στο προηγούμενο βίντεο, καλό είναι να μην βάζετε το χέρι σας σε αυτό το νερό το οποίο μόλις βγήκε από τον ηλιακό, γιατί πολύ πιθανόν να είναι σε πολύ υψηλή θερμοκρασία και να σας δημιουργήσει κάποιο έγκαυμα. Καλό λοιπόν είναι για τη δική σας προστασία να αφήσετε να φύγει όλο το νερό από τον ηλιακό, να βγάλετε το νερό, το πρώτο νερό ουσιαστικά που είναι καυτό, με τον τρόπο που σας έχω δείξει με την αναρρόφηση,
Και αν θέλετε να βάλετε το χέρι σας εσωτερικά για να καθαρίσετε το boiler εσωτερικά, να το γεμίσετε 1, 2, μπορεί και 3 φορές με κρύο δροσερό νερό, ούτως ώστε να ισορροπήσει τη θερμοκρασία. Πιστεύω ότι σιγά σιγά αρχίζει να αδειάζει, οπότε πάμε να δούμε τι έχει και μέσα. Για 2,5 χρόνια είναι ακριβώς αυτό που περίμενα να δω. Δεν περίμενα να δω κάτι λιγότερο, ούτε κάτι περισσότερο. Θα αγχωνόμουν αν έβλεπα κάτι λιγότερο όσο αφορά το κομμάτι του ανωδίου. Θα αγχωνόμουν βέβαια για να βλέπα και κάτι περισσότερο, γιατί θα υπήρχε περίπτωση να είχαμε κάποιο άλλο είδους θέμα. Οπότε εφόσον είναι πολύ καλά αυτά που βλέπω, θα το αφήσω να στεγνώσει λίγο ώστε να φύγουν τα άλλα τα πιο γρήγορα και πάμε να καθαρίσουμε το boiler εσωτερικά. Αυτά που βλέπετε εδώ πέρα είναι τα άλατα τα οποία έβγαλε εν πρώτης, με το πρώτο άδειασμα. Εμείς θα πάμε να γεμίσουμε άλλες 2-3 φορές για να μπορέσουμε να καθαρίσουμε εσωτερικά όσο το δυνατόν καλύτερα μπορούμε από άλατα και χώματα, γιατί οι σκουλιές από ό,τι βλέπω δεν έχει αυτός ο ηλιακός ακόμα, για 2,5 έτη καλά είναι και προχωράμε. Θα βγάλω ενδεχομένως μετά, τα βγάλω όλα στην άκρη να σας δείξω πόσα ήταν το σύνολο από άλατα που έβγαλε. Για πάμε να δούμε. Και τώρα ήρθε η ώρα της καθαριότητος. Θα καθαρίσουμε αυτή την αντίσταση. Θα βγάλουμε όσα άλατα μπορούμε περισσότερο από την αντίσταση επάνω, είτε από το κομμάτι της φλάντζας που έχει από πίσω. Πάντα με μεγάλη προσοχή να μην τραυματίσουμε την ίδια την αντίσταση σε οποιοδήποτε σημείο. Θα βγάλουμε το παλιό ανώδιο το οποίο βρίσκεται εδώ. Θα βάλουμε ένα καινούριο, όπως επίσης θα βγάλουμε και τον παλιό θερμοστάτη που βρίσκεται εδώ. Να βάλουμε ένα καινούριο. Αυτό που βλέπετε τώρα εδώ πέρα, σε λίγα λεπτά από τώρα δεν θα έχει καμία σχέση με αυτό που είναι τώρα. Για πάμε να το δούμε.
Εφόσον έχουμε καθαρίσει το μεγαλύτερο μέρος της αντίστασης και ειδικά αυτό το σημείο εδώ πέρα, το οποίο θα εφάπτει τη φλάτζα, ενδεχομένως το κάνουμε και λίγο με το γυαλόχαρτο μετά αυτό εδώ, για να είμαστε σίγουροι ότι όταν θα εφάπτει τη φλάτζα εδώ πέρα δεν θα έχουμε οποιαδήποτε κενά για να έχουμε διαρροή. Θα το αφήσουμε άλλο λίγο να στεγνώσουμε τα άλατα τα οποία έχει ακόμα πάνω στην αντίσταση, για να μπορέσουμε να τα βγάλουμε με το χέρι χωρίς να χρησιμοποιήσουμε κάποιο αιχμηρό εργαλείο. Και μετά, όπως είπαμε και πριν, θα επιδώσουμε το ανώδιο εδώ στην υποδοχή που υπάρχει, θα αλλάξουμε και το θερμοστάτη και η αντίσταση μας θα είναι έτοιμη για να κουμπώσει πάνω στο boiler. Μέχρι τότε εμείς θα πάμε να αλλάξουμε τη βαλβίδα 8,5 bar, την οποία έτσι κι αλλιώς θα την αλλάζαμε, και ερχόμαστε να ετοιμάσουμε την αντίσταση. Και αφού καθαρίσαμε την αντίσταση όσο καλύτερα γινότανε, βάλαμε καινούριο ανώδιο, το παλιό είναι εδώ. Βλέπω έχει αρκετά μεγάλη διαφορά το ένα με το άλλο. Βάλαμε το καινούριο θερμοστάτη, έχουμε ορίσει ήδη τη θερμοκρασία, θα το κάνουμε ένα double check μετά εφόσον το έχουμε πάνω. Ο παλιός θερμοστάτης είναι εδώ και είμαστε έτοιμοι από αυτή την πλευρά για να μπει η αντίσταση στη θέση της. Πάμε να δούμε λίγο εδώ πόσο πολύ βοήθησε η σακούλα. Η σακούλα σας έχω δείξει και με ένα παλιότερο τρόπο πώς να τη βάλετε, ούτως ώστε να προστατέψετε το εσωτερικό από τη μόνωση που έχει το boiler. Και εφόσον τη βγάλουμε τώρα, θα δούμε ότι δεν έχει πέσει ούτε σταγόνα νερού. Με αυτόν τον τρόπο προστατεύουμε τη μόνωση που υπάρχει στο boiler, τον αφρό πολυουρεθάνης, και δεν συγκρατεί νερό στο εσωτερικό, άρα δεν θα σκουριάσει γρήγορα και το εξωτερικό μέρος του boiler. Θα βγάλουμε την παλιά την ελαστική φλάτζα, η οποία για 2,5 χρόνια είναι αρκετά ελαστική, οπότε είμαστε σε καλό δρόμο. Παρ' όλα αυτά εννοείται ότι πάντα την αλλάζουμε, δεν το συζητάμε αυτό. Θα καθαρίσουμε λίγο την πατούρα από τη φλάτζα που είναι πάνω στο boiler, θα βάλουμε την καινούργια ελαστική φλάτζα και θα κουμπώσουμε αμέσως την αντίσταση. Πάει και αυτή η φλάτζα. Και τώρα κάποιες πολύ σημαντικές παρατηρήσεις. Στο κομμάτι το υδραυλικό, όταν έχουμε βάλει τη φλάτζα πάνω και έχουμε επιδώσει με το χέρι όλα τα παξιμάδια, πολύ σημαντικό είναι όταν σφίγγουμε τα παξιμάδια, όταν είναι να σφίξουμε τα παξιμάδια, να τα σφίγγουμε αντικριστά, δηλαδή σταυρωτά, όπως σφίγγουμε τα μπουλόνια από τις ζάντες. Αν σφίξουμε το κάτω, θα πρέπει να σφίξουμε μέσα στο πάνω. Μετά πρέπει να σφίξουμε το κάτω λοξά, μετά τα εκτός στο απέναντί του. Μετά το απέναντί του, μετά το απέναντί του και πάει λέγοντας. Μην προσπαθήσετε να τα σφίξετε ένα-ένα, γιατί υπάρχει περίπτωση να δημιουργηθεί κάποιο κενό στην ελαστική φλάτζα και να έχουμε διαρροή και να μην καταλαβαίνετε γιατί έχετε διαρροή. Μία εξίσου πολύ σημαντική παρατήρηση, και ευχαριστώ πάρα πολύ τη συγκεκριμένη εταιρεία, είναι ότι έχουν φτιάξει ένα υπέροχο κενό από τον αφρό πολυουρεθάνης για να μπορούν να χωράνε τα δάχτυλα και τα χέρια του υδραυλικού από πίσω για να κρατάνε την κόντρα, είτε με τα χέρια είτε με κάποιο εργαλείο. Είναι πάρα πολύ μεγάλη βοήθεια για κάποιον υδραυλικό αυτό. Σημαντική παρατήρηση και έπρεπε να το δείξω. Πάμε να σφίξουμε την αντίσταση και να γεμίσουμε το δοχείο με νερό. Για πάμε να δούμε.
ανοίξουμε και το νεράκι να γεμίσει το boiler, να δούμε σε τι κατάσταση είναι. Και μέχρι να γεμίσει το boiler πάω με 2-3 πραγματάκια που βλέπω σε άλλους ηλιακούς εδώ γύρω και ειδικά πάνω στην πολυκατοικία, για να πω τη γνώμη μου για κάποια πράγματα. Έχουμε και λέμε. Βλέπουμε ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν 3 Μαλτέζοι και 3 Gauser και ένας Solar Advance, ο οποίος αυτός ήταν και ο προηγούμενος, ίδια μάρκα με αυτόν, Gauser, και επειδή τρύπησε τον άλλαξε ο ιδιοκτήτης, ο πελάτης μας, και έβαλε αυτή τη μάρκα εδώ που βλέπουμε, η οποία μέχρι στιγμής έχει φανεί πάρα πολύ αξιόλογη και χαίρομαι ιδιαίτερα γι' αυτό. Βλέπουμε εδώ πέρα έναν αχταρμά από σωληνώσεις. Η αλήθεια είναι πως δεν μου αρέσει καθόλου όταν τα βλέπω αυτά, αλλά δεν μπορώ να κάνω και πολλά πράγματα, τα χέρια μου είναι δεμένα. Λέω πάντα στους πελάτες ότι αυτό δεν είναι σωστός τρόπος, και από εκεί και πέρα όποιος μπορεί και βοηθάει την κατάσταση να αλλάχτούν αυτά εδώ πέρα για να μπουν πιο σωστά και πιο όμορφα, έχει καλώς. Αλλιώς μένουν έτσι όπως έχουν μέχρι να δημιουργηθεί μεγαλύτερο πρόβλημα. Και ποιο είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα? Οι μονώσεις οι οποίες φθύρονται κατά καιρούς πηγαίνουν με τις βροχές και καταλήγουν στα σημεία τα οποία έχει συφώνια για να φεύγουν τα νερά της βροχής. Εκεί πέρα πολλές φορές βουλώνει, με αποτέλεσμα όλο αυτό εδώ το σημείο να γεμίζει με νερό και να δημιουργούνται οι υγρασίες στους κάτω ορόφους, και πολλές φορές και μεγαλύτερα προβλήματα από αυτά. Ένα πολύ σημαντικό και θετικό που βλέπω, γιατί αυτό σημαίνει ότι κάποιοι άνθρωποι έχουν αντίληψη. Ο συγκεκριμένος είναι ένας Μαλτέζος, λογικά πρέπει να είναι γύρω στα 200 λίτρα. Ναι, 200 λίτρα είναι, το βλέπω εκεί πέρα. Ο άνθρωπος λείπει από ό,τι φαίνεται και έχει σκεπάσει τον ηλιακό του. Είναι μία από τις καλύτερες λύσεις που μπορείτε να κάνετε, ειδικά τους καλοκαιρινούς μήνες που περισσότεροι είστε με άδεια και φεύγετε διακοπές, για να έχετε σίγουρο το κεφάλι σας ότι αυτός ο ηλιακός, αν από τη φύση του είναι ικανός να ζήσει 30 χρόνια, με αυτό εδώ πέρα θα ζήσει 50 χρόνια, θα του δώσετε άλλα 20 χρόνια. Το άλλο το οποίο είδα, και η αλήθεια είναι πως με θλίβει ιδιαίτερα, είναι όταν βλέπω αυτές εδώ τις περιπτώσεις. Αυτός εδώ ο ηλιακός κατά πάσα πιθανότητα έχει τρυπήσει στο εσωτερικό μέρος, όπου στο εσωτερικό μέρος έχει το boiler και το jacket. Πρέπει να έχει τρυπήσει από το boiler προς το jacket και βγάζει τα νερά και εδώ πέρα που έχει την ένωση της επιστροφής από τους καθρέφτες, αλλά και εδώ από το πάνω μέρος όμως, βλέπετε, από το πάνω μέρος που είναι λογικά είναι του ζεστού νερού της επιστροφής, αλλά δεν έχει σημασία αν είναι της επιστροφής ή της αγωγής, δεν χάνει από το ζεστό νερό, χάνει από το jacket. Πολύ σημαντικό να έρχεστε να βλέπετε, πολύ σημαντικό, το πιο σημαντικό μάλλον απ' όλα είναι να κάνετε συντήρηση. Η συντήρηση βοηθάει και στην σωστή λειτουργία και στα χρόνια που θα ζήσει ένας ηλιακός, αλλά το πιο σημαντικό απ' όλα, αν για οποιονδήποτε λόγο υπάρχει κάποιο θέμα, η συντήρηση θα μας δείξει και το θέμα, αλλά να βρούμε και τη λύση στο θέμα. Γι' αυτό πάντα λέμε ό,τι ηλιακό και να αγοράσετε, από 500 ευρώ μέχρι 8.500 ευρώ, πάντα η συντήρηση δίνει το τέλειο αποτέλεσμα. Για πάμε να δούμε τώρα τι έχει για μας αυτός ο καθρέφτης. Αυτοί οι καθρέφτες μάλλον είναι 2 καθρέφτες. Από 1,5 τετραγωνικό είναι 3 τετραγωνικά. Για πάμε να δούμε τι έχει. Όλα καλά μέχρι στιγμής, αλλά η μαυρίλα παραμένει μαυρίλα.
Η αλήθεια είναι ότι περίμενα να δω μαυρίλα σε αυτόν τον ηλιακό, λόγω του ότι δεν είναι ανοξίδωτος ή χάλκινος, αλλά για 2,5 χρόνια νομίζω ότι είναι αρκετά έντονο το μαύρο. Για να δούμε πιο κάτω. Πετρέλαιο. Okay. Ωραία, λοιπόν, τώρα περιμένουμε ουσιαστικά περιμένουμε ουσιαστικά τώρα να γεμίσει το boiler με νερό. Το έχουμε ήδη ανοίξει. Έχουμε βάλει τη δική μας τη σωλήνα, τη μαύρη που βλέπουμε εδώ πέρα, ούτως ώστε με αυτή τη σωλήνα, βάζοντας τη στο πάνω μέρος, θα κάνουμε κύκλωμα και θα καθαρίσουμε με φρέσκο νερό το εσωτερικό του... Να το έρθει και το νεράκι μας. Τέλεια. Θα καθαρίσουμε το εσωτερικό του jacket και τους καθρέφτες. Κρατάμε για αρκετή ώρα εδώ πέρα, για κανένα λεπτάκι, 2, ώστε ό,τι έχει μέσα το jacket να καθαρίσει, το μεγαλύτερο μέρος τουλάχιστον. Και εφόσον καθαρίσει και από εδώ, να γεμίσει. Τώρα λογικά θα βγάλει και από το κάτω μέρος, εκεί που είναι η σωλήνα, μπορεί να βγάλει και από το πάνω μέρος. Άμα είναι βουλωμένο, έτσι αντιλαμβανόμαστε μάλλον να είναι βουλωμένο, αρκετά βουλωμένο, ούτως ώστε να μπορεί να βγάλει από το κάτω μέρος. Αν δεν βγάλει καθόλου από το κάτω μέρος ή βγάλει λίγο με αποτέλεσμα να βγάλει και από το πάνω μέρος, αυτό σημαίνει ότι πρέπει να δημιουργήσουμε κάποιες υποπιέσεις για να μπορούμε να το ξεβουλώσουμε. Κλείνοντας λοιπόν αυτήν εδώ πέρα τη σωλήνα, βγάζει από εκεί, από το κάτω μέρος. Από το κάτω μέρος που βγάζει τώρα, βγάζει να είτε μαύρο νερό. Όχι τελείως μαύρο, γιατί καθαρίζει σιγά σιγά, αλλά βγάζει μαύρο νερό. Τώρα θα το κάνουμε αυτό το πράγμα που κάνουμε τώρα, θα το κάνουμε 2-3 φορές και από εδώ και από πάνω, ούτως ώστε να είμαστε σίγουροι 100% ότι οι μαυρίλες έχουν φύγει τελείως και έχουμε ένα καθαρό ηλιακό έτοιμο για να μπει καινούριο θερμικό υγρό. Κάτι άλλο που έχω να προσθέσω και θέλω να το προσθέσω σήμερα είναι το γεγονός ότι με χαροποιεί πάρα πολύ ότι πολλοί άνθρωποι οι οποίοι δεν γνώριζαν ότι πρέπει να γίνεται σέρβις σε ηλιακό τώρα ξέρουν. Έστω και με το μικρότερο τρόπο βοήθησα και εγώ κάποιοι άνθρωποι να γνωρίζουν κάποια πράγματα παραπάνω και αυτό με κάνει ιδιαίτερα χαρούμενο. Ας συνεχίσουμε το σέρβις τώρα. Και τώρα ήρθε η ώρα για το αντιπικτικό υγρό. Πάμε.
μετά από αρκετή ώρα καταφέραμε και το γεμίσαμε. Πάμε να βάλουμε την βαλβίδα ασφαλείας για να μπορέσουμε να ξεσκεπάσουμε τους καθρέφτες, να αρχίσει να πρεσάρει το δίκτυο για να δούμε αν τυχόν έχουμε κάποια διαρροή, και μετά ενώνουμε και το ζεστό νερό, καθαρίζουμε πολύ καλά τους καθρέφτες και είναι όλα υποπίεση, να δούμε ότι όλο το σέρβις είναι σε καλή κατάσταση και ο ηλιακός μας είναι σε καλή κατάσταση για να μπορέσουμε να τον παραδώσουμε στον πελάτη. Για πάμε να δούμε. Ουσιαστικά τώρα και για όση ώρα εμείς θα πλένουμε τους καθρέφτες, οι καθρέφτες από τον ήλιο θα δουλεύουν, θα ζεσταίνουν, θα προσπαθούν να ζεστάνουν το νερό το οποίο υπάρχει μέσα στο boiler, άρα δηλαδή σημαίνει ότι θα είναι υποπίεση. Αυτό εμάς θα μας δείξει αμέσως αν κάπου υπάρχει κάποια διαρροή στις ενώσεις ή σε οποιοδήποτε σημείο πιστεύουμε εμείς ότι μπορεί και να υπάρχει, για να είμαστε έτοιμοι να το φτιάξουμε πριν φύγουμε από τον ηλιακό. Θα καθαρίσουμε το τσέρμα. Και πριν κλείσουμε αυτό το βίντεο, θέλω να σας δείξω κάτι πάρα πολύ σημαντικό, που πιστεύω εγώ μάλλον ότι είναι από τα πιο σημαντικά. Ακούγεται όχι τόσο σημαντικό, αλλά θα δείτε στην πράξη πόσο σημαντικό είναι. Το να ανεβαίνετε μια φορά το εξάμηνο, το 9μηνο για να καθαρίζετε τους καθρέφτες του ηλιακού σας είναι εξίσου σημαντικό με την ίδια τη συντήρηση. Δείτε εδώ πέρα διαφορά. Είναι ο ίδιος ηλιακός, δύο διαφορετικοί καθρέφτες, και για πείτε μου εσείς ποιος από τους δύο πιστεύετε ότι είναι ο καθαρός και ποιος όχι. Ποιος από τους δύο πιστεύετε ότι δουλεύει στο 100% μετά από 2,5 χρόνια και ποιος όχι. Έχουμε καθαρίσει αυτόν τον ηλιακό, αυτόν τον καθρέφτη αυτού μάλλον του ηλιακού, και έχουμε αφήσει αυτόν εδώ πέρα για δεύτερο. Θα σας δείξω σε λίγο πώς θα γίνει και αυτός. Απλά ήθελα να δείτε την σύγκριση. Μιλάμε για τρομερή διαφορά. Και με αυτή η διαφορά είναι μόλις σε 2,5 χρόνια, χωρίς να το αγγίξει άνθρωπος. Άρα δηλαδή, αν υπολογίσετε ότι υπάρχουν ηλιακοί οι οποίοι δεν τους έχει ακουμπήσει ανθρώπινο χέρι για πάνω από 10-15 χρόνια, φανταστείτε διαφορά. Αυτά έχω να πω εγώ. Όποιος ακούσει, άκουσε. Πάμε να κάνουμε καθαρισμό και στον άλλο καθρέφτη, να τα δούμε και τα δύο να είναι όμορφα και καθαρά και λαμπερά. Και θα έρθουμε πάλι για κλείσιμο. Και εφόσον έχουμε ολοκληρώσει όλα τα υδραυλικά μέρη αυτού του ηλιακού, έχουμε καθαρίσει τα πάντα, έχουμε αλλάξει ό,τι έπρεπε να αλλάξουμε, έχουμε ενώσει ζεστά νερά χρήσης, έχουμε ανοίξει νερά να είναι όλα υποπίεση, καθαρίσαμε και τον άλλο τον καθρέφτη, για να μην νομίζετε ότι θα τον αφήναμε έτσι. Βλέπετε έχει τεράστια διαφορά. Θυμάστε πως ήταν πριν από λίγο. Για να ολοκληρώσουμε τις εργασίες, εννοείται θα βάλουμε και το κομμάτι το ηλεκτρολογικό στην αντίσταση, θα ενώσουμε την αντίσταση με ρεύμα δηλαδή. Θα κάνουμε ένα γενικό τσεκάρισμα ότι όλα τα σημεία τα οποία ανοίξαμε για να καθαρίσουμε δεν έχουν κάποια διαρροή, και τώρα που έχει και αρκετό ήλιο μας βοηθάει, γιατί έχουν δημιουργηθεί ήδη κάποιες πιέσεις ούτως ώστε να φαίνεται αν έχουμε κάποια διαρροή οπουδήποτε, σε οποιοδήποτε σημείο. Ενώνουμε λοιπόν και το κομμάτι του ρεύματος, μαζεύουμε τα εργαλεία μας, μαζεύουμε τα άλατά μας, τα οποία εν τέλει δεν ήταν και τόσα όσα περίμενα να είναι, και άλλος ένας ηλιακός είναι έτοιμος. Να πούμε και εντυπώσεις για αυτόν τον ηλιακό. Είναι ένας ηλιακός πολύ καλός, με κάποια σημεία τα οποία έχουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον, γιατί υπερτερούν σε σχέση με τους άλλους τους ηλιακούς, όπως για παράδειγμα τα σημεία τα οποία έχουν τις ενώσεις, έχουν εξάγωνο σημείο στο τέρμα τους για να μπορείς να κρατάς με το κλειδί για κόντρα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Έχει ανοξίδωτες ροζέτες στα σημεία των ενώσεων, πράγμα το οποίο το κάνει πιο σωστό στην κάλυψη εσωτερικά. Όπως σας είπα και πριν, για το κομμάτι της μόνωσης έχει ένα αρκετά καλό κενό για να μπορεί ο ένας
φυσιολογικός υδραυλικός να μπορεί να δουλέψει εκεί πέρα. Το Plus, το οποίο μπορώ να σας πω τώρα με βεβαιότητα, είναι ότι έχει ανωδιωμένη αντίσταση, πράγμα το οποίο το κάνει ακόμα καλύτερο γιατί δεν σκουριάζει. Δεν σκουριάζει εύκολα μάλλον. Όλα σκουριάζουν κάποια στιγμή, όλα χάλανε κάποια στιγμή, αλλά είναι στα Plus. Οι καθρέφτες εννοείται είναι νέου τύπου επιλεκτικοί. Αυτά με λίγα λόγια. Ο χρόνος θα δείξει αν είναι ένας από τους καλούς ηλιακούς ή όχι. Σίγουρα σαν πρώτη συντήρηση και σαν πρώτη ματιά όλα δείχνουν να είναι άψογα. Κάπως έτσι ήρθε η ώρα να σας αφήσω και από αυτό το βίντεο. Καλή συνέχεια. Βασικά ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Ελπίζω να το βρήκατε και αυτό χρήσιμο. Καλή συνέχεια σε ό,τι και αν κάνετε και μην ξεχνάτε ό,τι και αν κάνετε να το κάνετε τέλεια. Bye bye.